Κοντά σας και πάλι λοιπόν, και τώρα θα παρουσιάσουμε ένα θέμα για να δείτε ότι ό,τι καλύτερο υπάρχει είναι η πρόληψη. Γιατί η επιστήμη έχει προχωρήσει πάρα πολύ μπροστά, αγαπημένοι και αγαπημένες μου. Πριν όμως σας παρουσιάσω και το θέμα και τον εξαιρετικό επιστήμονα που φιλοξενούμε, θέλω να θυμίσω ότι χορηγός αυτής της εκπομπής είναι το μοναδικό βιολογικό ιαλουρονικό, το οποίο σήμερα, εφόσον τηλεφωνήσετε στο 18338, μπορείτε να αποκτήσετε αυτόν τον πολύ σημαντικό πολυζαχαρίτη για τον οργανισμό μας. Από η μία συσκευασία, αντί για 45 ευρώ, μπορείτε να το έχετε μόνο στα 39 ευρώ, και τις δύο συσκευασίες από 90 ευρώ μόνο στα 69 ευρώ. Τηλεφωνώντας στο 18338 μπορείτε να προμηθευτείτε το μοναδικό βιολογικό ιαλουρονικό, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ να απαλλαγείτε από πόνους στις αρθρώσεις, να έχετε πολύ ωραία εμφάνιση στο πρόσωπό σας, να δείχνει το δέρμα σας πολύ λαμπερό, όπως επίσης να βελτιώσετε πάρα πολύ και τα μαλλιά σας. Λοιπόν, αγάπες μου, επειδή πάρα πολλοί ακόμα συνηθίζουν να λένε τον καρκίνο ως επάρατο νόσο. Λοιπόν, ο καρκίνος είναι ο καρκίνος, είναι μια κατάσταση την οποία διαχειρίζονται οι ασθενείς μαζί με τους γιατρούς τους με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, και σήμερα έχω δίπλα μου ένα εξαιρετικό επιστήμονα, τον κύριο Βαμβακίδη, χειρουργό. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, θα μιλήσουμε σήμερα γιατί επειδή εξειδικεύεστε στον καρκίνο των ενδοκρινών αδένων, που επικεντρώνεται σε αυτό το κομμάτι που λέμε θηροειδής. Σωστά το λέω? Πολύ σωστά. Λοιπόν, επειδή όταν μιλάμε για καρκίνο, πολλοί άνθρωποι κουμπώνονται, ή ακόμα και συνάδελφοί μου συνεχίζουν λανθασμένα να το λένε η επάρατη νόσος. Ναι. Λοιπόν, αυτό έχει τελειώσει το θέμα. Ο καρκίνος αντιμετωπίζεται. Σαφέστατα. Και πάει και πάρα πολύ καλά. Πολλές περιπτώσεις καρκίνου θεραπεύονται πολύ γρήγορα και εύκολα. Για τον καρκίνο του θηροειδούς ειδικά, η πρόγνωση είναι πάρα πολύ καλή στα περισσότερα είδη, και μιλάμε για ίαση στη συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών. Άρα, η πρώτη καλή είδηση που μεταδίδουμε είναι ότι ο καρκίνος του θηροειδούς σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό θεραπεύεται εντελώς. Και σε αυτό παίζει πολύ μεγάλη σημασία η πρόληψη που μπορεί να έχει ο ασθενής. Η έγκαιρη διάγνωση, όχι μόνο στον καρκίνο θηροειδούς, σε όλα τα είδη καρκίνου, αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο της σωστής και επιτυχημένης θεραπείας. Θέλω να μου πείτε κάτι που είναι εντύπωση, λάθος εντύπωση. Πάντως συζητιέται τα τελευταία χρόνια ότι έχουν αυξηθεί πάρα πολύ τα κρούσματα καρκίνου του θηροειδούς. Και αρχίζουν και λένε, μήπως το Τσέρνομπιλ, μήπως το ένα, μήπως τα φυτοφάρμακα, μήπως η αυτό διενέργεια, το ένα. Ισχύουν αυτά? Ισχύει εν μέρη. Είναι σαφές ότι έχουν αυξηθεί τα κρούσματα καρκίνου θηροειδούς, αλλά ένα μέρος αυτών είναι πλασματικά. Δηλαδή, με την τεχνολογία σήμερα, με τα μηχανήματα υπερήχων, τα οποία βρίσκονται πλέον παντού, στο τελευταίο χωριό μπορεί να βρει κανείς ένα μηχάνημα υπερήχου, και στην πολύ καλύτερη ποιότητα αυτών των μηχανημάτων μπορούν να ανεβρεθούν πολύ μικρές βλάβες στο θηροειδή, ακόμα και μερικών χιλιοστών, ώστε να ξεκινήσει η διερεύνηση από τον υπεύθυνο θεράποντα ενδοκρινολόγο, προκειμένου να αναδειχθούν ποιες περιπτώσεις είναι πολύ ύποπτες και πρέπει να οδηγηθούν προς χειρουργική αντιμετώπιση. Άρα, όποιος άνθρωπος μας παρακολουθεί και κάνει έναν τυπικό έλεγχο με ένα περιχογράφημα θηροειδούς, ας πούμε, μην περιμένει να τύχει δηλαδή να κάνει αυτή την εξέταση. Μπορεί να την κάνει, να ζητήσει από τον γιατρό του να κάνει κάτι για να δει αν είναι όλα εντάξει. Μπορεί να κάνει μια απεικόνηση στον τράχυλο και για άλλους λόγους. Για παράδειγμα, σε ένα τρίπλεξ καροτίδων, πολύ συχνά μπορεί ο απεικονιστής να δει παράλληλα και έναν όζο στο θηροειδή. Και να πει στον ασθενή ότι υπάρχει και αυτό το έβριμα, καλό είναι να το διερευνήσετε περαιτέρω, να το ψάξετε. Οπότε αρχίζει ο ασθενής και να αρχίζει να ψάχνει παραπάνω τον όζο αυτό στο θηροειδή, και ανάλογα με τα ευρήματα μπορεί να οδηγηθεί στο χειρουργείο και να προλάβει ένα αρχόμενο θηροειδικό καρκίνο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στο χειρουργικό κομμάτι τώρα. Έτσι, αν φτάσει ο ασθενής να αντιμετωπίζει το χειρουργείο. Εκεί λοιπόν, σε τι σημείο βρισκόμαστε, τι νέα έχετε να μας πείτε πάνω στο κομμάτι το χειρουργικό? Το χειρουργικό κομμάτι είναι πολύ συγκεκριμένο. Δηλαδή, η επέμβαση η οποία θεραπεύει αυτά τα νοσήματα είναι ολική θηροειδεκτομή, η οποία
κάποιες φορές πρέπει να συνοδεύεται με λεμφαδενικό καθαρισμό. Άρα Δηλαδή, βγάζετε το θηροειδή. ναι, όλο το θηροειδή αδένα. Ναι. Και αναλόγως μπορεί να χρειαστεί να βγάλουμε και λεμφαδένες που βρίσκονται στη γύρω περιοχή. Υπάρχουν λεμφαδένες που βρίσκονται γύρω από το θηροειδή και υπάρχουν λεμφαδένες που βρίσκονται λίγο πιο απομακρυσμένα στα πλάγια του τραχύλου, όπου αν η νόσος έχει επινεμηθεί και σε αυτούς τους λεμφαδένες, είναι απαραίτητη η συναφέρεσή τους. Επομένως, κρατάμε την ολική θηροειδεκτομία ως απαραίτητη χειρουργική επέμβαση, η οποία μπορεί να πλαισιωθεί με λεμφαδενικό καθαρισμό ανάλογα με την περίπτωση. Αυτό το οποίο μου λέτε, τι σημαίνει για τον άνθρωπο που ακούει? Γιατί μπορεί να υπάρχει ένας ασθενής που να παρακολουθεί την εκπομπή και να έχει πάρει αυτή την πρόγνωση και μπορεί να αισθάνεται μάγκωμα και να έχει τώρα διαγνωστεί κάτι τέτοιο. Ή μπορεί να είναι μια χαρά ο άνθρωπος, αλλά κάποια στιγμή να χτυπήσουμε ξύλο, μπορεί να του παρουσιαστεί. Για να μην πανικοβάλλεται. Εγώ αυτό θέλω να μεταφέρω. Δεν υπάρχει κανένας πανικός από την άποψη ο καρκίνος του θηροειδούς στο μεγαλύτερο μέρος θεραπεύεται σχεδόν πλήρως. Δηλαδή, τα καλώς διαφοροποιημένα καρκινώματα, τα θυλώδη και τα θυλακιώδη, που είναι το μεγαλύτερο μέρος των καρκινωμάτων αυτών, των καρκινωμάτων θηροειδούς, έχει ποσοστό επιβίωσης που αγγίζει το 100%. Είναι σίγουρα πάνω από 95% και μπορεί να αγγίξει και το 100%. Επομένως, δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας με την ενδεδειγμένη χειρουργική αντιμετώπιση και ίσως τη συμπληρωματική χορήγηση ραδιενεργού ιωδίου, ο ασθενής αυτός θεωρείται θεραπευμένος. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια άλλα είδη, ναι, να κάνω αυτή την παρατήρηση, όχι τα καλώς διαφοροποιημένα, υπάρχουν κάποια άλλα καρκινώματα που έχουν χειρότερη πρόγνωση, αλλά αυτά είναι σπανιότερα. Για παράδειγμα, τα μυελοειδή καρκινώματα, στα οποία η πρόγνωση υπολείπεται των προαναφερθέντων, φτάνει δεκαετής επιβίωση στο 70% επί του συνόλου. Και υπάρχουν κάποια πολύ σπάνια καρκινώματα διαφοροποίητα, όπου εκεί τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα, αλλά αυτές είναι οι σπάνιες εξαιρέσεις. Ναι, μία σπάνια εξαίρεση είναι ότι μπορεί να περπατάς στον δρόμο και να σου τύχει μια προσδόκητη με τοπική και να πας από κάτι άλλο. Γιατί όποιος του μέλει να πνιγεί, ποτέ του δεν πεθαίνει. Έτσι όπως λέμε. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Όταν γίνεται το χειρουργείο, αφαιρείται ο θηροειδής, μετά τι κάνεις? Δηλαδή, δεν είναι χρήσιμος αδένας αυτό? Είναι πάρα πολύ χρήσιμος, ρυθμίζει τον μεταβολισμό, γι' αυτό και δεν το βγάζουμε χωρίς λόγο. Τον βγάζουμε εφόσον υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες ενδείξεις. Ο καρκίνος θηροειδούς ή η πολύ έντονη υποψία καρκίνου είναι ένας σοβαρός λόγος να αφαιρεθεί ο θηροειδής. Ο θεράπων ενδοκρινολόγος είναι αυτός που θα επιλέξει τους ασθενείς που θα πρέπει να οδηγηθούν στο χειρουργείο. Και αφού ο ασθενής χειρουργηθεί, θα πρέπει να λαμβάνει εφόρου ζωής ένα χαπάκι, το οποίο ουσιαστικά υποκαθιστά τη λειτουργία του θηροειδούς. Δηλαδή, ο θηροειδής παράγει κάποιες ορμόνες, οι οποίες ορμόνες μπορούν να αντικατασταθούν με απόλυτη επιτυχία με ένα μικρό χαπάκι, το οποίο είναι ασθενής κάθε μέρα από το χειρουργείο. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι. Ο ασθενής που χειρουργείται μένει μέρες στο νοσοκομείο? Το σύνηθες είναι ότι ο ασθενής την επόμενη μέρα είναι σε άριστη κατάσταση και μπορεί να κάνει ό,τι έκανε και την προηγουμένη του χειρουργείου. Δηλαδή, την επόμενη του χειρουργείου ο ασθενής είναι σαν να μην χειρουργήθηκε. Όσον αφορά την ολική θηροειδεκτομή, με ή όχι κεντρικό λεμφαδενικό καθαρισμό, με τη συναφέρεση όχι των λεμφαδένων που είναι γύρω από το θηροειδή. Εάν υπάρξει πλάγιος λεμφαδενικός καθαρισμός, μπορεί η νοσηλεία να χρειαστεί 1-2 μέρες ακόμα. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ καλά ανεκτό από τον ασθενή. Δηλαδή, ο ασθενής δεν έχει κάποιο πόνο, είναι σε πολύ καλή κατάσταση, σιτίζεται πάρα πολύ γρήγορα. Είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Πονάει, τρώει και πηγαίνει μετά, μπορεί να πάει στη δουλειά του? Μπορεί να πάει και στη δουλειά του. Εξαρτάται πόσο θέλει να πάει στη δουλειά του. Υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι δεν μπορούν να φανταστούν τον εαυτό τους μακριά από τη δουλειά και οι οποίοι την επομένη του χειρουργείου ετοιμάζονται ψυχολογικά και την μεθεπομένη. Αν η δουλειά είναι γραφείου, για παράδειγμα, θα πάνε στη δουλειά τους. Μάλιστα. Αν η δουλειά απαιτεί σωματική κόπωση, εντάξει, εκεί είναι καλό να είμαστε λίγο προσεκτικοί και να δώσουμε 10-15 μέρες άδεια στον ασθενή να αναρρώσει πλήρως. Και να πάει μετά. Και να πάει μετά. Υπάρχει ασθενής ο οποίος δούλευε σε οικοδομή και την τρίτη μέρα ήταν στην οικοδομή και δούλευε. Αυτός ήθελε να δουλέψει, δεν έχει κανένα πρόβλημα από το χειρουργείο του. Πείτε μου κάτι για τις γυναίκες. Δεν ξέρω, φυσικά αφορά και τους άντρες, γιατί το αισθητικό κομμάτι το αντιμετωπίζετε εκείνη την ώρα, γιατί γίνεται κάποια τομή, φαντάζομαι. Βεβαίως. Το αντιμετωπίζουμε σε πρώτο χρόνο. Καταρχήν, η τομή που κάνουμε είναι κοσμητική τομή. Τι εννοώ κοσμητική? Είναι μια παράλληλη τομή στις γραμμές του δέρματος, είναι παράλληλη με τις ρητίδες. Το βλέπουμε τώρα. Σε μια ρητίδα. Αυτή είναι μια τομή η οποία είναι η πούλωσή της 1 μήνα μετά το χειρουργείο. Μάλιστα. Και στην επόμενη εικόνα θα δούμε μια
Ναι, που φαίνεται ελάχιστα. Απειροελάχιστα. Και εδώ ένα χρόνο μετά το χειρουργείο δεν φαίνεται σχεδόν τίποτα. Δεν έχουν όλοι οι ασθενείς την τέλεια πούλωση. Εμείς κάνουμε το καλύτερο δυνατό με μια πλαστική ενδοδερμική ραφή στο τέλος του χειρουργείου. Δεν χρειάζεται να γίνει κάτι μετά. Γίνεται αμέσως με το τέλος του χειρουργείου ένα πάρα πολύ καλό κλείσιμο της τομής, με μια πλαστική ραφή. Από εκεί πέρα είναι και το δέρμα του ασθενούς. Υπάρχουν ασθενείς που θα έχουν την τέλεια επούλωση, υπάρχουν ασθενείς που έχουν κάποια προδιάθεση να κάνουν υπερτροφικές φουλές, και εκεί σε αυτές τις περιπτώσεις η τομή κάπως θα φαίνεται. Θα φαίνεται μια γραμμούλα ή μια μικρή υπέγερση ή μια κόκκινη γραμμούλα. Πάντως, σε γενικές γραμμές, το αισθητικό κομμάτι είναι άριστο. Πολύ ωραία λοιπόν, άρα και για το αισθητικό κομμάτι έχουμε τη λύση. Πείτε μου κάτι λίγο για αυτή την ιστορία του ραδιοενεργού ιωδίου. Βεβαίως. Εγώ αυτή την ομιχλώδη εικόνα που έχω είναι από κάποιους φίλους που έχουν υποστεί τέτοιο χειρουργείο, ότι κάποια στιγμή μένουν μέσα σε ένα δωμάτιο κλεισμένοι, λάθος τα ξέρω. Όχι, μια χαρά τα ξέρετε. Όπου δεν έχουν επαφή με τον... είναι στην απομόνωση. Είναι απομονωμένοι. Τι γίνεται, για πείτε μου αυτό. Καταρχήν, η θεραπεία του ραδιοενεργού ιωδίου συνοδεύει το χειρουργείο για τον καρκίνο του θηροειδούς. Δηλαδή ο ασθενής που θα υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση, κάποιο καιρό μετά θα υποβληθεί σε αυτή την θεραπεία. Αυτή η θεραπεία περιλαμβάνει την λήψη ενός χαπιού, το ραδιοενεργό ιώδιο, το οποίο δρά ως εξής. Πηγαίνει, προσλαμβάνεται εκλεκτικά από υποδοχής των καρκινικών κυτάρων ή φυσιολογικών κυτάρων που έχουν ξεφύγει του χειρουργείου, γιατί παρότι είναι ολική θηροεκτομία, όλο και κάποια κύτταρα παραμένουν. Αυτά τα κύτταρα, επειδή παράγουν τις θηροειδικές ορμόνες, το φυσιολογικό θηροειδικό κύτταρο παράγει τις θηροειδικές ορμόνες, την TAF3 που ξέρουμε όλοι και την TAF4. Η TAF3 λέγεται αλλιώς τριϊόδοθυρονίνη, η TAF4 τέτραϊόδοθυρονίνη, έχουν δηλαδή ιώδιο στο μόριό τους. Απαραίτητο συστατικό των θηροειδικών ορμόνων λοιπόν είναι το ιώδιο. Επομένως το θηροειδικό κύτταρο έχει έναν υποδοχέα, ένα χεράκι φανταστείτε, στο οποίο προσκολάται το ιώδιο, μπαίνει μέσα στο κύτταρο το θηροειδικό, στο εργοστάσιό του, στο μυτοχόνδριό του, και εκεί γίνεται η κατασκευή των ορμονών. Το καρκινικό κύτταρο, το καλώς διαφοροποιημένο καρκινικό κύτταρο, το οποίο προσομοιάζει στο θηροειδικό, διατηρεί αυτή την ιδιότητα. Δηλαδή έχει και αυτό τον υποδοχέα για την πρόσληψη του ιωδίου. Και εμείς τι κάνουμε, αντί να δώσουμε ιώδιο φυσιολογικό, δίνουμε ιώδιο σε σημασμένο με ραδιενέργεια, το ιώδιο 131, το οποίο προσλαμβάνεται εκλεκτικά από αυτά τα κύτταρα, τα οποία το βάζουμε στον οργανισμό τους και καταστρέφονται. Άρα δηλαδή τα κοροϊδεύετε. Ακριβώς, είναι ένα τρίκ αυτό. Κοροϊδεύετε τα καρκινικά κύτταρα, μαγκώνουν αυτά το ραδιενεργό ιώδιο, την ακνοβολία και καταστρέφονται. Είναι πολύ μικρή δόση ακνοβολίας, η οποία στοχευμένα πάει και καταστρέφει αυτά τα κύτταρα. Σαν τις ποντικοπαγίδες μου φαίνεται ένα πράγμα που του βάζει το τυρί και πάει στη φάκα και κλείνει και καταστρέφεται. Είναι σαν τηλεκατευθυνόμενος πύραυλος. Πηγαίνει και καταστρέφει συγκεκριμένα αυτά τα κύτταρα. Δεν κάνει κάποια άλλη ζημιά στον οργανισμό, διότι η συνολική ποσότητα της ακνοβολίας είναι πάρα πολύ μικρή. Παρ' όλα αυτά τους ασθενείς τους περιορίζουμε για 48 περίπου ώρες σε ένα θάλαμο, ο οποίος έχει μολυβένια τυχώματα, και αφού περάσουν 48 ώρες τους αφήνουμε να βγουν στην κυκλοφορία, να το πω έτσι. Να ρωτήσω κάτι, 48 ώρες που είναι μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Περνάνε μια χαρά, ηρεμούν. Δεν τους ενοχλεί κανείς. Δεν τους ενοχλεί κανείς. Εντάξει, έχουν τα πάντα, έχουν τηλεοράσεις, έχουν το λάπτοπ τους, βιβλία, τα τηλέφωνά τους να κάνουν. Κλειστούμε όλοι, μου λένε οι συνεργάτες μου, κανονικά. Εκεί, άμα καπνίζεις. Εντάξει, όχι. Θεωρώ ότι είναι χώρος νοσοκομείου. Συγγνώμη που σας ρωτάω, αλλά κοιτάξτε, εσείς είσαστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι με αυτά, αλλά 48 ώρες μέσα σε ένα δωμάτιο, γιατί είναι και το σοκ το ότι μένεις χωρίς κινητό, χωρίς τίποτα, δεν σε επισκέπτεται κανένα. Έχεις σταθερό τηλέφωνο, μπορείς να επικοινωνήσεις. Έχεις το σταθερό τηλέφωνο, βλέπεις τηλεόραση. Τρως, φαντάζομαι. Ναι, φέρνουν φαΐ κανονικά. Φέρνουν φαγητό, γιατί αν δεν έτρωχες, θα έχανες και μερικά κιλά. Επειδή αυτό, ξέρετε, όταν το ακούς, τρομάζει. Όταν το εξηγεί όμως κάποιος όπως εσείς, αμέσως καταλαβαίνουμε, και εκεί είναι που λέω πολλές φορές, ότι η γνώση είναι αυτό το οποίο μας δίνει δύναμη στο να διαχειριστούμε οποιαδήποτε στάδιο της ζωής μας, όταν γνωρίζουμε τι πρόκειται να συμβεί και μας τα εξηγεί ένας ειδικός με τον τρόπο που μας τα εξηγείτε εσείς τώρα. Είναι ένα μέρος της θεραπείας που, εντάξει, δεν είναι πολύ βαρύ. Θα κλειστεί κάποιος σε ένα δωμάτιο 48 ώρες, θα το διασκεδάσει λίγο απολαμβάνοντας την ησυχία του.
Θα έρθει κάποια ώρα, θα τον. Θείοδόρο είναι. Θείοδόρο. Θείοδόρο Εγώ είναι. αυτό λέω ότι την θα χαλαρώσετε, ηρεμήσετε, δεν θα σε ενοχλεί κανένας. 48 ώρες και να μην σε ενοχλήσει κανένας. Άρα αυτή η ιστορία με το ραδιοενεργό ιώδιο επαναλαμβάνεται ή γίνεται μία και τελείωσε? Κοιτάξτε, το νόσημα είναι καρκίνος. Παρότι έχει εξαιρετική πρόγνωση, μιλάμε για ίαση ή για επιβιώσεις που είναι μακρές, δεν πάει να είναι καρκίνος. Επομένως, η υποτροπή είναι μέσα στο πρόγραμμα. Είναι σπάνια, αλλά μπορεί να συμβεί. Εξαρτάται από το αρχικό στάδιο της νόσου, από τη χειρουργική θεραπεία, αν ήταν αρχικά η σωστή, δηλαδή αν έγινε μόνο ολική θηροεκτομή και υπήρχαν κάποιοι λεμφαδένες διθυμένοι, θα προκύψει στην πορεία ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Θα πρέπει να ξαναχειρουργηθεί ο ασθενής, να βγουν οι λεμφαδένες και να ξαναπάρει ιώδιο. Επομένως, μια επαναληπτική χορήγηση ραδιενεργού ιωδίου μπορεί να συμβεί. Συμβαίνει. Δεν είναι ο κανόνας, είναι η εξαίρεση, αλλά μπορεί να συμβεί. Υπάρχουν ασθενείς που έχουν ένα πιο επιθετικό καρκίνο, δεν είναι όλοι οι καρκίνοι ίδιοι, που δεν έχουν ίσως την τέλεια αρχική χειρουργική θεραπεία, οι οποίοι θα πρέπει να υποβληθούν και σε δεύτερη και σε τρίτη κάποιες φορές χορήγηση. Με τι διαφορά η μία από την άλλη? Οι ενδοκρινολόγοι συνήθως αφήνουν να περάσει κάποιος χρόνος, δεν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος κανόνας, αλλά μπορεί και μετά από ένα εξάμηνο να επαναληφθεί. Κυρίες και κύριοι, την υγειά μας να έχουμε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μην το περνάμε έτσι σαν οτιδήποτε αυτονόητο. Εγώ θέλω να σας θυμίσω ότι τηλεφωνώντας στο 18338... Κοντά σας και πάλι. Λοιπόν, και τώρα θα παρουσιάσουμε ένα θέμα για να δείτε ότι ό,τι καλύτερο υπάρχει είναι η πρόληψη. Γιατί η επιστήμη έχει προχωρήσει πάρα πολύ μπροστά, αγαπημένοι και αγαπημένες μου. Πριν όμως σας παρουσιάσω και το θέμα και τον εξαιρετικό επιστήμονα που φιλοξενούμε, θέλω να θυμίσω ότι χορηγός αυτής της εκπομπής είναι το μοναδικό βιολογικό ιαλουρονικό, το οποίο σήμερα, εφόσον τηλεφωνήσετε στο 18338, μπορείτε να αποκτήσετε αυτόν τον πολύ σημαντικό πολυζαχαρίτη για τον οργανισμό μας. Από την μία συσκευασία, αντί για 45 ευρώ, μπορείτε να το έχετε μόνο στα 39 ευρώ και τις δύο συσκευασίες από 90 ευρώ μόνο στα 69 ευρώ. Τηλεφωνώντας στο 18338 μπορείτε να προμηθευτείτε το μοναδικό βιολογικό ιαλουρονικό, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ να απαλλαγείτε από πόνους της αρθρώσης, να έχετε πολύ ωραία εμφάνιση στο πρόσωπό σας, να δείχνει το δέρμα σας πολύ λαμπερό, όπως επίσης να βελτιώσετε πάρα πολύ και τα μαλλιά σας. Λοιπόν, αγάπες μου, επειδή πάρα πολλοί ακόμα συνηθίζουν να λένε τον καρκίνο ως επάρατο νόσο. Λοιπόν, ο καρκίνος είναι ο καρκίνος, είναι μια κατάσταση στην οποία διαχειρίζονται οι ασθενείς μαζί με τους γιατρούς τους με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, και σήμερα έχω δίπλα μου ένα εξαιρετικό επιστήμονα, τον κύριο Βαμβακίδη, χειρουργό. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, θα μιλήσουμε σήμερα γιατί επειδή εξειδικεύεστε στον καρκίνο των ενδοκρινών αδένων, που επικεντρώνεται σε αυτό το κομμάτι που λέμε θηροειδής. Σωστά το λέω? Πολύ σωστά. Λοιπόν, επειδή όταν μιλάμε για καρκίνο, πολλοί άνθρωποι κουμπώνονται ή ακόμα και συνάδελφοί μου συνεχίζουν λανθασμένα να το λένε η επάρατη νόσος. Ναι. Λοιπόν, αυτό έχει τελειώσει το θέμα. Ο καρκίνος αντιμετωπίζεται. Σαφέστατα. Και πάει και πάρα πολύ καλά. Πολλές περιπτώσεις καρκίνου θεραπεύονται πολύ γρήγορα και εύκολα. Για τον καρκίνο του θηροειδούς ειδικά η πρόγνωση είναι πάρα πολύ καλή στα περισσότερα είδη, και μιλάμε για ίαση στη συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών. Άρα η πρώτη καλή είδηση που μεταδίδουμε είναι ότι ο καρκίνος του θηροειδούς σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό θεραπεύεται εντελώς. Και σε αυτό παίζει πολύ μεγάλη σημασία η πρόληψη που μπορεί να έχει ο ασθενής. Η έγκαιρη διάγνωση, όχι μόνο στον καρκίνο του θηροειδούς, σε όλα τα είδη καρκίνου, αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο της σωστής και επιτυχημένης θεραπείας. Θέλω να μου πείτε κάτι που είναι εντύπωση, λάθος εντύπωση. Πάντως συζητιέται τα τελευταία χρόνια ότι έχουν αυξηθεί πάρα πολύ τα κρούσματα καρκίνου του θηροειδούς. Και αρχίζουν και λένε, μήπως το Τσέρνομπιλ, μήπως το ένα, μήπως τα φυτοφάρμακα, μήπως η διενέργεια, το ένα. Ισχύουν αυτά? Ισχύει εν μέρη. Είναι σαφές ότι έχουν αυξηθεί τα κρούσματα καρκίνου θηροειδούς, αλλά ένα μέρος αυτών είναι πλασματικά.
Δηλαδή, με την τεχνολογία σήμερα, με τα μηχανήματα υπερήχων, ναι, τα οποία βρίσκονται πλέον παντού, στο τελευταίο χωριό μπορεί να βρει κανείς ένα μηχάνημα υπερήχου, και στην πολύ καλύτερη ποιότητα αυτών των μηχανημάτων μπορούν να ανεβρεθούν πολύ μικρές βλάβες στο θηροειδή, ακόμα και μερικών χιλιοστών, ώστε να ξεκινήσει η διερεύνηση από τον υπεύθυνο θεράποντα ενδοκρινολόγο, προκειμένου να αναδειχθούν ποιες περιπτώσεις είναι πολύ ύποπτες και πρέπει να οδηγηθούν προς χειρουργική αντιμετώπιση. Άρα, όποιος άνθρωπος μας παρακολουθεί και κάνει έναν τυπικό έλεγχο με ένα περιχογράφημα θηροειδούς, ας πούμε, μην περιμένει να τύχει δηλαδή να κάνει αυτή την εξέταση. Μπορεί να την κάνει, να ζητήσει από τον γιατρό του να κάνει κάτι για να δει αν είναι όλα εντάξει. Μπορεί να κάνει μια απεικόνηση στον τράχυλο και για άλλους λόγους. Για παράδειγμα, σε ένα τρίπλεξ καροτίδων, πολύ συχνά μπορεί ο απεικονιστής να δει παράλληλα και έναν όζο στο θηροειδή. Και να πει στον ασθενή ότι υπάρχει και αυτό το έβριμα, καλό είναι να το διερευνήσετε περαιτέρω, να το ψάξετε. Οπότε αρχίζει ο ασθενής και να αρχίζει να ψάχνει παραπάνω τον όζο αυτό στο θηροειδή, και ανάλογα με τα ευρήματα μπορεί να οδηγηθεί στο χειρουργείο και να προλάβει ένα αρχόμενο θηροειδικό καρκίνο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στο χειρουργικό κομμάτι τώρα. Έτσι, αν φτάσει ο ασθενής να αντιμετωπίζει το χειρουργείο. Εκεί λοιπόν σε τι σημείο βρισκόμαστε, τι νέα έχετε να μας πείτε πάνω στο κομμάτι το χειρουργικό? Το χειρουργικό κομμάτι είναι πολύ συγκεκριμένο. Δηλαδή η επέμβαση η οποία θεραπεύει αυτά τα νοσήματα είναι ολική θηροειδεκτομή, η οποία κάποιες φορές πρέπει να συνοδεύεται με λεμφαδενικό καθαρισμό. Άρα δηλαδή, βγάζετε το θηροειδή. Ναι, όλο το θηροειδή αδένα. Ναι. Και αναλόγως μπορεί να χρειαστεί να βγάλουμε και λεμφαδένες που βρίσκονται στη γύρω περιοχή. Υπάρχουν λεμφαδένες που βρίσκονται γύρω από το θηροειδή και υπάρχουν λεμφαδένες που βρίσκονται λίγο πιο απομακρυσμένα στα πλάγια του τραχύλου, όπου αν η νόσος έχει επινεμηθεί και σε αυτούς τους λεμφαδένες, είναι απαραίτητη η συναφαίρεσή τους. Επομένως, κρατάμε την ολική θηροειδεκτομή ως απαραίτητη χειρουργική επέμβαση, η οποία μπορεί να πλαισιωθεί με λεμφαδενικό καθαρισμό ανάλογα με την περίπτωση. Αυτό το οποίο μου λέτε, τι σημαίνει για τον άνθρωπο που ακούει? Γιατί μπορεί να υπάρχει ένας ασθενής που να παρακολουθεί την εκπομπή και να έχει πάρει αυτή την πρόγνωση και μπορεί να αισθάνεται μάγκωμα και να έχει τώρα διαγνωστεί κάτι τέτοιο. Ή μπορεί να είναι μια χαρά ο άνθρωπος, αλλά κάποια στιγμή να χτυπήσουμε ξύλο μπορεί να του παρουσιαστεί. Για να μην πανικοβάλλεται. Εγώ αυτό θέλω να μεταφέρω. Δεν υπάρχει κανένας πανικός από την άποψη ο καρκίνος θηροειδούς στο μεγαλύτερο μέρος θεραπεύεται σχεδόν πλήρως. Δηλαδή, τα καλώς διαφοροποιημένα καρκινώματα, τα θυλώδη και τα φυλακιώδη, που είναι το μεγαλύτερο μέρος των καρκινωμάτων αυτών, των καρκινωμάτων θηροειδούς, έχει ποσοστό επιβίωσης που αγγίζει το 100%. Είναι σίγουρα πάνω από 95% και μπορεί να αγγίξει και το 100%. Επομένως, δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας με την ενδεδειγμένη χειρουργική αντιμετώπιση και ίσως τη συμπληρωματική χορήγηση ραδιενεργού ιωδίου, ο ασθενής αυτός θεωρείται θεραπευμένος. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια άλλα είδη, ναι, να κάνω αυτή την παρατήρηση, όχι τα καλώς διαφοροποιημένα, υπάρχουν κάποια άλλα καρκινώματα που έχουν χειρότερη πρόγνωση, αλλά αυτά είναι σπανιότερα. Για παράδειγμα, τα μυελοειδή καρκινώματα, στα οποία η πρόγνωση υπολείπεται των προαναφερθέντων, φτάνει δεκαετής επιβίωση στο 70% επί του συνόλου. Και υπάρχουν κάποια πολύ σπάνια καρκινώματα διαφοροποίητα, όπου εκεί τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα, αλλά αυτές είναι οι σπάνιες εξαιρέσεις. Ναι, μία σπάνια εξαίρεση είναι ότι μπορεί να περπατάς στον δρόμο και να σου τύχει μια προσδόκητη με τοπική και να πας από κάτι άλλο. Γιατί όποιος του μέλει να πνιγεί, ποτέ του δεν πεθαίνει. Έτσι όπως λέμε. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Όταν γίνεται το χειρουργείο, αφαιρείται ο θηροειδής, μετά τι κάνεις? Δηλαδή, δεν είναι χρήσιμος αδένας αυτό? Είναι πάρα πολύ χρήσιμος, ρυθμίζει τον μεταβολισμό, γι' αυτό και δεν τον βγάζουμε χωρίς λόγο. Τον βγάζουμε εφόσον υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες ενδείξεις. Ο καρκίνος θηροειδούς ή η πολύ έντονη υποψία καρκίνου είναι ένας σοβαρός λόγος να αφαιρεθεί ο θηροειδής. Ο θεράπων ενδοκρινολόγος είναι αυτός που θα επιλέξει τους ασθενείς που θα πρέπει να οδηγηθούν στο χειρουργείο. Και αφού ο ασθενής χειρουργηθεί, θα πρέπει να λαμβάνει εφόρου ζωής ένα χαπάκι, το οποίο ουσιαστικά υποκαθιστά τη λειτουργία του θηροειδούς. Δηλαδή, ο θηροειδής παράγει κάποιες ορμόνες, οι οποίες ορμόνες μπορούν να αντικατασταθούν με απόλυτη επιτυχία με ένα μικρό χαπάκι, το οποίο να ασθενείς κάθε μέρα από το χειρουργείο. Μάλιστα.
Να ρωτήσω κάτι. Ο ασθενής που χειρουργείται μένει μέρες στο νοσοκομείο? Το σύνηθες είναι ότι ο ασθενής την επόμενη μέρα είναι σε άριστη κατάσταση και μπορεί να κάνει ό,τι έκανε και την προηγουμένη του χειρουργείου. Δηλαδή, την επόμενη του χειρουργείου ο ασθενής είναι σαν να μην χειρουργήθηκε. Όσον αφορά την ολική θηροειδεκτομή, με ή όχι κεντρικό λεμφαδενικό καθαρισμό, με τη συναφέρεση ή όχι των λεμφαδένων που είναι γύρω από το θηροειδή. Εάν υπάρξει πλάγιος λεμφαδενικός καθαρισμός, μπορεί η νοσηλεία να χρειαστεί 1-2 μέρες ακόμα. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ καλά ανεκτό από τον ασθενή. Δηλαδή, ο ασθενής δεν έχει κάποιο πόνο, είναι σε πολύ καλή κατάσταση, σιτίζεται πάρα πολύ γρήγορα. Είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Πονάει, τρώει και πηγαίνει μετά, μπορεί να πάει στη δουλειά του. Μπορεί να πάει και στη δουλειά του. Εξαρτάται πόσο θέλει να πάει στη δουλειά του. Υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι δεν μπορούν να φανταστούν τον εαυτό τους μακριά από τη δουλειά και οι οποίοι την επομένη του χειρουργείου ετοιμάζονται ψυχολογικά και την μεθεπομένη. Αν η δουλειά είναι γραφείου, για παράδειγμα, θα πάνε στη δουλειά τους. Μάλιστα. Αν η δουλειά απαιτεί σωματική κόπωση, εντάξει, εκεί είναι καλό να είμαστε λίγο προσεκτικοί και να δώσουμε 10-15 μέρες άδεια στον ασθενή να αναρρώσει πλήρως. Και να πάει μετά. Και να πάει μετά. Υπάρχει ασθενής ο οποίος δούλευε σε οικοδομή και την τρίτη μέρα ήταν στην οικοδομή και δούλευε. Αυτός ήθελε να δουλέψει, δεν έχει κανένα πρόβλημα από το χειρουργείο του. Πείτε μου κάτι για τις γυναίκες. Δεν ξέρω, φυσικά αφορά και τους άντρες, γιατί το αισθητικό κομμάτι το αντιμετωπίζετε εκείνη την ώρα, γιατί γίνεται κάποια τομή, φαντάζομαι. Βεβαίως. Το αντιμετωπίζουμε σε πρώτο χρόνο. Ναι. Καταρχήν, η τομή που κάνουμε είναι κοσμητική τομή. Τι εννοώ κοσμητική? Είναι μια παράλληλη τομή στις γραμμές του δέρματος, είναι παράλληλη με τις ρητίδες. Το βλέπουμε τώρα. Σε μια ρητίδα. Ναι, Αυτή ναι. είναι μια τομή η οποία είναι η πούλωσή της 1 μήνα μετά το χειρουργείο. Μάλιστα. Και στην επόμενη εικόνα θα δούμε μια. Ναι, που φαίνεται ελάχιστα. Απειροελάχιστα. Και εδώ ένα χρόνο μετά το χειρουργείο δεν φαίνεται σχεδόν τίποτα. Δεν έχουν όλοι οι ασθενείς την τέλεια πούλωση. Εμείς κάνουμε το καλύτερο δυνατό με μια πλαστική ενδοδερμική ραφή στο τέλος του χειρουργείου. Δεν χρειάζεται να γίνει κάτι μετά. Γίνεται αμέσως με το τέλος του χειρουργείου ένα πάρα πολύ καλό κλείσιμο της τομής, ναι, με μια πλαστική ραφή. Από εκεί πέρα είναι και το δέρμα του ασθενούς. Υπάρχουν ασθενείς που θα έχουν την τέλεια επούλωση, υπάρχουν ασθενείς που έχουν κάποια προδιάθεση να κάνουν υπερτροφικές ουλές και εκεί σε αυτές τις περιπτώσεις η τομή κάπως θα φαίνεται. Θα φαίνεται μια γραμμούλα ή μια μικρή υπέγερση ή μια κόκκινη γραμμούλα. Πάντως σε γενικές γραμμές το αισθητικό κομμάτι είναι άριστο. Πολύ ωραία λοιπόν, άρα και για το αισθητικό κομμάτι έχουμε τη λύση. Πείτε μου κάτι λίγο για αυτή την ιστορία του ραδιοενεργού ιωδίου. Βεβαίως. Εγώ αυτή την ομιχλώδη εικόνα που έχω είναι από κάποιους φίλους που έχουν υποστεί τέτοιο χειρουργείο, ότι κάποια στιγμή μένουν μέσα σε ένα δωμάτιο, ναι, κλεισμένοι, λάθος, τα ξέρω όλα. Όχι, μια χαρά τα ξέρετε. Όπου δεν έχουν επαφή με τον... είναι στην απομόνωση. Είναι απομονωμένοι. Τι γίνεται, για πείτε μου αυτό. Καταρχήν, η θεραπεία του ραδιοενεργού ιωδίου συνοδεύει το χειρουργείο για τον καρκίνο του θηροειδούς. Δηλαδή ο ασθενής που θα υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση, ναι, κάποιο καιρό μετά, ναι, θα υποβληθεί σε αυτή την θεραπεία. Αυτή η θεραπεία περιλαμβάνει την λήψη ενός χαπιού, ναι, το ραδιοενεργό ιώδιο, το οποίο δρά ως εξής. Πηγαίνει, προσλαμβάνεται εκλεκτικά από υποδοχής των καρκινικών κυτάρων ή φυσιολογικών κυτάρων που έχουν ξεφύγει του χειρουργείου, γιατί παρότι είναι ολική θηροειδεκτομή, όλο και κάποια κύτταρα παραμένουν. Ναι. Αυτά τα κύτταρα, επειδή παράγουν τις θηροειδικές ορμόνες, το φυσιολογικό θηροειδικό κύτταρο παράγει τις θηροειδικές ορμόνες, την TAF3 που ξέρουμε όλοι και την TAF4. Η TAF3 λέγεται αλλιώς 3-ιόδο-θυρονίνη, η TAF4 4-ιόδο-θυρονίνη, έχουν δηλαδή ιώδιο στο μόριό τους. Απαραίτητο συστατικό των θηροειδικών ορμόνων λοιπόν είναι το ιώδιο. Επομένως το θηροειδικό κύτταρο έχει έναν υποδοχέα, ένα χεράκι φανταστείτε, ναι, στο οποίο προσκολάται το ιώδιο, μπαίνει μέσα στο κύτταρο το θηροειδικό, στο εργοστάσιό του, στο μυτοχόνδριό του, και εκεί γίνεται η κατασκευή των ορμονών. Το καρκινικό κύτταρο, το καλώς διαφοροποιημένο καρκινικό κύτταρο, το οποίο προσομοιάζει στο θηροειδικό, διατηρεί αυτή την ιδιότητα. Δηλαδή έχει και αυτό τον υποδοχέα για την πρόσληψη του ιωδίου. Και εμείς τι κάνουμε, αντί να δώσουμε ιώδιο φυσιολογικό, δίνουμε ιώδιο σε σημασμένο με ραδιενέργεια, το ιώδιο 131, ναι, το οποίο προσλαμβάνεται εκλεκτικά από αυτά τα κύτταρα, τα οποία το βάζουμε στον οργανισμό τους και καταστρέφονται. Άρα δηλαδή τα κοροϊδεύετε. Ακριβώς, είναι ένα τρίκ αυτό. Κοροϊδεύετε
τα καρκινικά κύτταρα μαγκώνουν αυτά το ραδιενεργό ιόδιο, είναι ακνοβολία και καταστρέφονται. Είναι πολύ μικρή δόση ακνοβολίας η οποία στοχευμένα πάει και καταστρέφει αυτά τα κύτταρα. Σαν τις ποντικοπαγίδες μου κάπως φαίνεται έτσι. ένα πράγμα Ναι. που του βάζει το τυρί και πάει στη φάκα και κλείνει και καταστρέφεται. Είναι σαν τηλεκατευθυνόμενος πύραυλος. Πηγαίνει και καταστρέφει συγκεκριμένα αυτά τα κύτταρα. Δεν κάνει κάποια άλλη ζημιά στον οργανισμό, διότι η συνολική ποσότητα της ακνοβολίας είναι πάρα πολύ μικρή. Παρ' όλα αυτά, τους ασθενείς τους περιορίζουμε για 48 περίπου ώρες σε ένα θάλαμο, ο οποίος έχει μολυβένια τυχώματα, και αφού περάσουν 48 ώρες, τους αφήνουμε να βγουν στην κυκλοφορία, να το πω έτσι. Να ρωτήσω κάτι. 48 ώρες που είναι μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Περνάνε μια χαρά, ηρεμούν. Δεν τους ενοχλεί κανείς. Δεν τους ενοχλεί κανείς. Εντάξει, έχουν τα πάντα. Έχουν τηλεοράσεις, έχουν το λάπτοπ τους, βιβλία. Συγγνώμη, επειδή πρέπει να πάμε να κλειστούμε όλοι, μου λένε οι συνεργάτες μου, κανονικά. Εκεί, άμα καπνίζεις. Εντάξει, όχι. Θεωρώ ότι είναι χώρος νοσοκομείου. Συγγνώμη που σας ρωτάω, αλλά κοιτάξτε, εσείς είσαστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι με αυτά, αλλά 48 ώρες μέσα σε ένα δωμάτιο, γιατί είναι και το σοκ, το ότι μένεις χωρίς κινητό, χωρίς τίποτα, δεν σε επισκέπτεται κανένα. Έχεις σταθερό τηλέφωνο, μπορείς να επικοινωνήσεις. Έχεις το σταθερό τηλέφωνο, βλέπεις τρως, φαντάζομαι. Ναι, φέρνουν φαΐ κανονικά. Φέρνουν φαγητό, γιατί αν δεν έτρωχες, θα έχανες και μερικά κιλά. Επειδή αυτό, ξέρετε, όταν το ακούς, τρομάζει. Όταν το εξηγεί όμως κάποιος όπως εσείς, αμέσως καταλαβαίνουμε, και εκεί είναι που λέω πολλές φορές, ότι η γνώση είναι αυτό το οποίο μας δίνει δύναμη στο να διαχειριστούμε οποιαδήποτε στάδιο της ζωής μας, όταν γνωρίζουμε τι πρόκειται να συμβεί και μας τα εξηγεί ένας ειδικός με τον τρόπο που μας τα εξηγείτε εσείς τώρα. Είναι ένα μέρος της θεραπείας που, εντάξει, δεν είναι πολύ βαρύ. Θα κλειστεί κάποιος σε ένα δωμάτιο 48 ώρες, θα το διασκεδάσει λίγο απολαμβάνοντας την ησυχία του. Θα έρθει κάποια ώρα, θα τον. Θείο δώρο είναι. Θείο δώρο είναι. Εγώ λέω ότι θα χαλαρώσετε, ηρεμήσετε, δεν σας ενοχλεί κανένας. 48 ώρες και να μην σε ενοχλήσει κανένας. Άρα αυτή η ιστορία με το ραδιοενεργό ιόδιο επαναλαμβάνεται ή γίνεται μία και τελείωσε? Κοιτάξτε, το νόσημα είναι καρκίνος. Παρότι έχει εξαιρετική πρόγνωση, μιλάμε για ίαση ή για επιβιώσεις που είναι μακρές, δεν πάει να είναι καρκίνος. Επομένως, η υποτροπή είναι μέσα στο πρόγραμμα. Είναι σπάνια, αλλά μπορεί να συμβεί. Εξαρτάται από το αρχικό στάδιο της νόσου, από τη χειρουργική θεραπεία, αν ήταν αρχικά η σωστή, δηλαδή αν έγινε μόνο ολική θηροεκτομή και υπήρχαν κάποιοι λαμφαδένες διθυμένοι, θα προκύψει στην πορεία ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Θα πρέπει να ξαναχειρουργηθεί ο ασθενής, να βγουν οι λαμφαδένες και να ξαναπάρει ιόδιο. Επομένως, μια επαναληπτική χορήγηση ραδιενεργού ιωδίου μπορεί να συμβεί. Συμβαίνει. Δεν είναι ο κανόνας, είναι η εξαίρεση, αλλά μπορεί να συμβεί. Υπάρχουν ασθενείς που έχουν ένα πιο επιθετικό καρκίνο, δεν είναι όλοι οι καρκίνοι ίδιοι, που δεν έχουν ίσως την τέλεια αρχική χειρουργική θεραπεία, οι οποίοι θα πρέπει να υποβληθούν και σε δεύτερη και σε τρίτη κάποιες φορές χορήγηση. Με τι διαφορά η μία από την άλλη? Οι ενδοκρινολόγοι συνήθως αφήνουν να περάσει κάποιος χρόνος, δεν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος κανόνας, αλλά μπορεί και μετά από ένα εξάμηνο να επαναληφθεί. Κυρίες και κύριοι, την υγειά μας να έχουμε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μην το περνάμε έτσι σαν οτιδήποτε αυτονόητο. Εγώ θέλω να σας θυμίσω ότι τηλεφωνώντας το 18338